Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα, όπως κάθε φορά, θα φτιάξουμε μια πανεύκολη και πεντανόστιμη συνταγή με το δικό μου τρόπο. Τι θα λέγατε για ρεβιθάδα? Πάμε να τη φτιάξουμε. Για αυτή τη συνταγή επιλέγουμε ρεβίθια καλής ποιότητας και βραστερά. Εγώ προτιμώ τα χοντρά γιατί έχουν τραγανή υφή. Τα βάζουμε σε μπολ και τα μουλιάζουμε σε νερό για 6 με 7 ώρες ή από το προηγούμενο βράδυ. Την επόμενη μέρα θα δείτε ότι έχουν φουσκώσει. Μην τα ξεφλουδίσετε γιατί στη φλούδα βρίσκονται πολλά από τα θρεπτικά συστατικά τους. Τα αφήνουμε να στραγγίξουν καλά πριν τα βράσουμε. Τώρα ρίχνουμε σε κατσαρόλα νερό ώστε να καλύψει τα ρεβίθια αλλά χωρίς να παραγεμίσουμε το σκεύος. Ρίχνουμε μέσα τα μουλιασμένα ρεβίθια. Προσθέτουμε ένα μικρό κρεμμύδι κομμένο στα 4. Αρωματίζουμε τα ρεβίθια μας με ένα φύλλο δάφνης. Ανακατεύουμε καλά με την κουτάλα για να βοηθήσουμε να πάρει βράση το νερό. Όταν ξεκινήσουν να βράζουν, με ένα κουτάλι ξαφρίζουμε την επιφάνεια του νερού. Τα αφήνουμε να βράσουν για περίπου 30 λεπτά μέχρι τα ρεβίθια μας να μαλακώσουν καλά, χωρίς όμως να χάνουν το σχήμα τους. Μεταφέρουμε τα ρεβίθια σε πυρήμαχο σκεύος. Ρίχνουμε λίγο από το νερό στο οποίο έβρασαν, μαζί και το κρεμμύδι, το οποίο θα βγάλει όλη την κλίκα του στο ψήσιμο. Ώρα να ενισχύσουμε τη γεύση του φαγητού μας. Προσθέτουμε ντομάτα στο τρίφτη για να αγκαλιάσει τα ρεβίθια μας και να γίνει υπέροχη σαλτσούλα στο φούρνο. Προσθέτουμε εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Αλάτι, φρέσκο τριμμένο πιπέρι και πράσο που θα δώσει πολλά μπόνους γεύση στο υπέροχο αυτό φαγάκι. Ανακατεύουμε με το κουτάλι και βάζουμε το πυρήμαχο στο φούρνο. Ψήνουμε στους 190 βαθμούς για 40 λεπτά. Θέλουμε η σαλτσούλα να σφίξει και τα ρεβίθια να μείνουν με το λαδάκι τους. Ψιλοκόβουμε φρέσκο μαϊντανό και πασπαλίζουμε τη ρεβιθάδα μας. Ρίχνουμε λίγο επιπλέον φρεσκοτριμμένο πιπέρι και η ρεβιθάδα μας είναι έτοιμη. Συνοδεύστε τη με ζυμωτό ψωμάκι ή και με βαρελίσια φέτα. Έτοιμη και η ρεβιθάδα μας. Τέτοιο φαγητό πραγματικά δεν έχετε ξαναδοκιμάσει ποτέ. Τα ρεβίθια είναι λίγο περίεργα για τους περισσότερους από εμάς, αλλά με αυτόν τον τρόπο πραγματικά τα σπάνε. Εννοείται ότι θέλω να μου κάνετε ένα comment από κάτω να μου πείτε πώς σας φάνηκε αυτή η συνταγή και εννοείται ότι θα δοκιμάσω ευθύς αμέσως για να δούμε τι κανονίσαμε, τι φτιάξαμε. Ντοματούλα, σαλτσούλα, μπόλικι και πράσο εννοείται, το αγαπημένο μας πράσο. Αφού έβρασαν έχουν γίνει λουκούμι. Και όταν έχεις καλά βραστερά όσπρια, δεν θες τίποτα άλλο. Μέχρι το επόμενο βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο. Φιλάκια, γεια σας.